Τι κάνετε, πώς είστε? Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης. Τα παιδιά στο κανάλι με φωνάζουν θετικό. Ελπίζω να είστε καλά. Το σημερινό είναι ίσως το σημαντικότερο βίντεο που έχει γίνει πάνω στην Ελληνική Επανάσταση και τον ρόλο που έπαιξε η Εκκλησία. Οπότε κάντε εγγραφή στο κανάλι όσοι ενδιαφέρεστε για τέτοια θέματα. Εννοείται κοινοποιήστε την σημερινή εκπομπή, γιατί είναι άκρος σημαντική και θα είναι πάρα πολύ μεγάλη και πλούσια από υλικό, και πιστέψτε με ότι θα σας ανταμείψει με πάρα πολλές γνώσεις. Και φυσικά πατήστε το κουμπί του like. Όσοι θέλετε, παιδιά, να παρακολουθήσετε πιο πολλές εκπομπές, κάτω στην περιγραφή θα βρείτε τους ανάλογους συνδέσμους για να σας κατευθύνουν στο κανάλι. Τώρα, να ενημερώσω ότι η εκπομπή είναι όπως πάντα ζωντανή, που σημαίνει ότι μπορείτε να σχολιάζετε όσο διαρκεί η εκπομπή, πάντα φυσικά κόσμια. Μπορούν να σχολιάσουν στο κανάλι μόνο όσοι είναι εγγεγραμμένοι, κανείς άλλος. Λοιπόν, τι θα πούμε σήμερα? Θα πούμε πάρα πολλά. Θα πούμε για το αν υπήρχε όντως κρυφό σχολείο ή όχι εκείνη την εποχή. Θα πούμε αν υπήρχαν φανερά σχολεία επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας παύλα τουρκοκρατίας. Θα πούμε φυσικά για αυτόν τον πάρα πολύ τεράστιο και γνωστό μύθο, πλέον αστικό μύθο έτσι για μένα, των παλαιών πατρών Γερμανό, και αν σήκωσε ή όχι το λάβαρο της Ελληνικής Επανάστασης του 1821. Θα μιλήσουμε επίσης για το πού ξεκίνησε, από πού ξεκίνησε η Ελληνική Επανάσταση. Λοιπόν, αυτά που θα ακούσετε σήμερα μη σας σοκάρουν. Το ύφος μου είναι λίγο, θα έλεγα, αυστηρό και απότομο μερικές φορές, αλλά έτσι είμαι, ήδη χαμογελάω. Λοιπόν, μην αγχώνεστε, χαλαρώνουμε όλοι. Λοιπόν, είμαι λίγο έτσι απότομος κάποιες φορές, αλλά αυτό έχει να κάνει καθαρά με το γεγονός ότι πονάω αυτόν τον τόπο, και όσοι με παρακολουθούν πάρα πολύ καιρό στο κανάλι ξέρουν πάρα πολύ καλά ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο κάνω αυτές τις εκπομπές. Θα ήθελα επίσης να πω μια καλησπέρα σε όσους έχουν γράψει ήδη στο live chat. Επαναλαμβάνω ότι όσες φορές κάνω λοιπόν και εντάξει, αυτές τις παύσεις τις κάνω επειδή η εκπομπή γίνεται ζωντανά και δεν υπάρχει κανένα απολύτως μοντάζ. Το έχω επιλέξει εγώ αυτό, γιατί έτσι βγαίνει πιο γνήσιος ο Γιάννης Καραγιαννίδης σε αυτό που κάνει. Πολλοί το γουστάρουν, άλλοι μου λένε εγώ δεν θέλω να ακούω αου και μα. Εντάξει, οπότε επιλέγετε εσείς πάντα τι θέλετε να παρακολουθήσετε. Εγώ προτιμώ αυτό το αγνό που βγαίνει, και φυσικά υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που το εκτιμάει. Εντάξει, ξεκαθαρίζω πάντα τη θέση μου για όσους με παρακολουθούν πρώτη φορά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Τι λέτε? Επειδή σας αρέσει να αναφέρομαι σε σχόλια απλών ανθρώπων και όχι μόνο συγγραφέων, καθηγητών, έτσι, και το έχετε δείξει πάρα πολλές φορές ότι το γουστάρετε αυτό που κάνω, πάμε να δούμε μία ανάρτηση η οποία έχει γίνει στο Facebook αυτές τις ημέρες και θα τη σχολιάσουμε μαζί. Βρισκόμαστε στο 1828. Το νεοελληνικό κράτος έχει σχηματιστεί, δεν έχει σχηματιστεί καλά, αφού ακόμα τώρα οι Έλληνες καταλαβαίνουν τι και πώς. Λοιπόν, και κυβερνήτης είναι ο Ιωάννης Καποδίστριας. Ο Πατριάρχης Αγαθάγγελος, εν τω μεταξύ με αυτά που θα ακούσετε μην απορρίσετε, όσοι έχετε δει προηγούμενα μου βίντεο για την Εκκλησία ξέρετε πάρα πολύ καλά ποια είναι η θέση μου και ποια ήταν και η θέση της Εκκλησίας απέναντι στον ελληνισμό. Αν δεν έχετε δει τα προηγούμενα βίντεο, σήμερα σας προετοιμάζω, θα πάθετε ένα σοκ, αλλά μείνετε μαζί μου και φυσικά παρακολουθήστε και εκείνα τα βίντεο στην ανάλογη playlist. Πάμε λοιπόν. Ο Πατριάρχης Αγαθάγγελος αποστέλει εγκύκλιο προς τους Έλληνες, ζητώντας τους να επιστρέψουν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Συμπεριλαμβάνει μάλιστα στην επιστολή του και τους όρους του ίδιου του Σουλτάνου για αυτόν τον σκοπό, ενώ παράλληλα στέλνει στην Πελοπόννησο
3 Μητροπολίτες ώστε να επηρεάσουν το ποίμνιο προς αυτή την κατεύθυνση. Αυτό προκαλεί την έντονη αντίδραση του ίδιου του Καποδίστρια, που ξεκαθαρίζει στον Αγαθάγγελο πως αρκετό μαχήθηκε για να επιστρέψουν οι Έλληνες στην πρώτερη, δηλαδή προγενέστερη, δουλική κατάσταση. Και εννοείται πως συμπληρώνονται πάνω από 200 χρόνια από τον αφορισμό της Επανάστασης εκ μέρους του Πατριάρχη Γρηγόριου του Πέμπτου, ο οποίος θα δούμε στη συνέχεια τι τον έκαναν οι Τούρκοι, και όπως γνωρίζετε και το Πατριαρχείο της Κωνσταντινουπόλεως αλλά και η Εκκλησία της Ελλάδος δεν έχει προχωρήσει στην άρση του αφορισμού της Επανάστασης του 1821 και μέχρι σήμερα οι επαναστάτες παραμένουν αφορισμένοι. Όπα, να κάνουμε μια πάρα πολύ μικρή παύση, γιατί ήδη παρατηρώ ότι μάλλον κάποιοι πρέπει να έχουν πάθει πάρα πολλά εγκεφαλικά. Ωραία. Λοιπόν, τι είναι αυτό? Σε ποια χώρα είμαι καταρχάς? Είμαι στην Ελλάδα. Είμαστε σίγουροι ότι είμαστε κάτοικοι της Ελλάδας? Είμαστε. Αυτό λοιπόν τώρα πώς προέκυψε? Πώς είναι δυνατόν να παραμένει αφορισμένη η Επανάσταση του 1821 και οι επαναστατημένοι Έλληνες, αλλά η Εκκλησία να λέει ότι αντιπροσωπεύει τον Ελληνοχριστιανισμό? Οκ, καταλαβαίνω ότι είναι λίγο δύσκολο να το πιάσετε και να το αφομοιώσετε. Καταλαβαίνω επίσης ότι πάρα πολλοί θα θέλουν να σχολιάσουν, αλλά επειδή έχω απενεργοποιήσει τα σχόλια δεν θα μπορέσουν. Αλλά πιστέψτε με, σήμερα αξίζει να με παρακολουθήσετε από την αρχή μέχρι το τέλος, γιατί αυτά που θα σας πω προφανώς δεν θα σας τα έχει πει κανένας άλλος και ούτε τολμούν να τα πούν κάποιοι όπως τολμώ και τα λέω εγώ, ίσως επειδή φοβούνται την αντίδραση της κοινωνίας. Άρα ένας λόγος παραπάνω να κοινοποιήσετε το σημερινό το βίντεο όσοι το παρακολουθείτε. Αν όμως φοβόμαστε να το κοινοποιήσουμε, αυτό σημαίνει ότι κάποιος υπάρχει ο οποίος επιβάλλει αυτόν τον φόβο. Ποιος είναι αυτός? Εγώ? Ο γείτονας? Ποιος είναι? Ο κυβερνήτης της Ελλάδας είναι? Ξέρετε πάρα πολύ καλά ποιος είναι. Λοιπόν, για ποιο λόγο όμως παραμένουν ακόμα σε κατάσταση αφορισμού? Μου λέει ο άλλος, για ποιο λόγο κάνεις βίντεο? Για να γίνει άρση οποιουδήποτε ανθελληνικού σχολείου με γιώτα, έτσι, όχι με γιώτα, που υπάρχει στους κόλπους της Εκκλησίας. Πάρα πολύ απλό. Και θα ερεμήσω και εγώ και εσείς και ολόκληρη η κοινωνία. Δεν είναι δυνατόν να έχουν περάσει 200 χρόνια και να μην έχουν σταματήσει τον αφορισμό της Ελληνικής Επανάστασης. Το καταλαβαίνετε αυτό? Άρα λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι που έχουν αφορίσει τους Έλληνες επαναστάτες τρέφουν, και μιλάω πάντα για την κορυφή, θετικά συναισθήματα για την Ελλάδα ή αρνητικά? Εσείς τι πιστεύετε? Καθίστε λιγάκι και αναρωτηθείτε για ποιο λόγο είναι γραμμένα αυτά που είναι γραμμένα και δεν αλλάζουν. Εγώ προσωπικά θα χαρώ πάρα πολύ αν αύριο μεθαύριο, έτσι, βγει η Εκκλησία και πει, παιδιά, ξέρετε κάτι, λάθος μας, δεν έπρεπε να γίνει, παίρνουμε πίσω και τους αφορισμούς και τα πάντα. Τι πιστεύετε ότι θα γίνει? Δεν θα τους δεχτεί περισσότερο η ελληνική κοινωνία αν το κάνουν?
Εγώ λέω ναι. Άρα είναι εφεύρεση η λέξη ελληνοχριστιανισμός. Και είναι εφεύρεση, θα σας πω γιατί. Γιατί ο ελληνοχριστιανισμός είναι μόνο στην λέξη Ελλήνο, επειδή μιλούν αυτοί οι άνθρωποι την ελληνική γλώσσα. Για κανέναν άλλο λόγο. Για κανέναν άλλον λόγο. Και γιατί λοιπόν φαίνονται ως οι άνθρωποι που διέσωσαν την ελληνική γλώσσα, όπως φαίνεται? Σωστό είναι. Γιατί ο παπάς έπρεπε να διαβάζει το Ευαγγέλιο. Και πώς θα διάβαζε το Ευαγγέλιο αν δεν ήξερε ελληνικά? Ναι, διέσωσαν την ελληνική γλώσσα. Γιατί όμως? Γιατί ήταν ανάγκη της Εκκλησίας να την διασώσει για να μπορεί να διαβάζει τα Ευαγγέλια, για να μορφωθούν οι Έλληνες. Όχι, για να πηγαίνει το πίμνιο στην Εκκλησία. Άσχετο, έτσι, αν κάποιοι κληρικοί μάθαιναν, λέω πάντα την αλήθεια να ξέρετε, δεν κρύβω λόγια, άσχετο αν κάποιοι κληρικοί, εννοείται, μεταλαμπάδευαν και μάθαιναν ανάγνωση και γραφή και τις ελληνικές έννοιες στον κόσμο, τον απλό, γιατί ήταν αμόρφωτος. Αυτοί όμως είχαν πρόσβαση στη μόρφωση. Γιατί επαναλαμβάνω, όπως είπα και πριν, δεν κρύβω λόγια, θα τα πω όλα. Εννοείται πως πολέμησε κατώτερος κλήρος κατά των Τούρκων. Εννοείται ότι οι Τούρκοι, τον Πατριάρχη, τον Γρηγόριο τον Πέμπτο, μαζί με άλλους 30, εντάξει, εννοείται. Και εννοείται επίσης ότι πάρα πολλής κόσμος, έτσι, βρήκε καταφύγιο, σε εισαγωγικά, στους κόλπους της Εκκλησίας εκείνες τις μέρες που υπήρχαν ταραχές και πόλεμοι. Μην το ξεχνάμε αυτό, έτσι. Εννοείται. Άρα έπαιξαν και θετικό ρόλο. Όμως τα αρνητικά είναι αρνητικά και είναι, πιστέψτε με, πάρα πολλά. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσα είναι. Γιατί έχουν στήσει μια ψευτοπροπαγάνδα, την οποία σήμερα στο βίντεο αυτό θα την αποδομήσουμε από την αρχή μέχρι το τέλος. Ό,τι ψεύτικο έχει υποθεί για την Επανάσταση και την Εκκλησία θα το ακούσετε σήμερα από το στόμα μου. Πάμε παρακάτω. Έγινε η Επανάσταση στις 25 Μαρτίου του 1821, αναρωτιέται ένας φίλος στο Facebook. Τι έγινε την 25η Μαρτίου? Τίποτα. Μα καλά, αναρωτιέται, πότε ξεκίνησε η Επανάσταση? Ένα μήνα και 3 ημέρες νωρίτερα, στις 22 Φεβρουαρίου του 1821. Πού ξεκίνησε όμως? Εδώ, στη Ρούμελη, πού? Στη Πελοπόννησο, στη Στερεά Ελλάδα, στην Κρήτη, στη Μακεδονία? Πού? Εκεί που υπήρχε πάρα πολύ έντονο ελληνικό στοιχείο. Πού υπήρχε πάρα πολύ έντονο ελληνικό στοιχείο? Στη Μικρά Ασία. Ναι. Από εκεί όμως έγινε η εξέγερση? Όχι. Μήπως έγινε στη Σερβία? Στην Αλβανία? Κωσυφοπαίδιο, Μαυροβούνιο? Όχι. Και εκεί υπήρχαν πάρα πολλοί Έλληνες, μην ξεχνιέστε. Και στη Βουλγαρία είχε πάρα πολλούς Έλληνες. Όμως η Επανάσταση δεν ξεκίνησε ούτε στο Αίγυο, ούτε στην Πάτρα, ούτε στην Άγια Λαύρα, ούτε πουθενά. Ξεκίνησε πού? Στη Μολδοβλαχία. Τι πράγμα? Γι' αυτό σήμερα έχουμε πολλούς που ονομάζονται Μπόγδανοι. Μπόγδαν. Γιατί αυτό το επώνυμο είναι από εκεί πάνω. Κι ας μας ξενίζει εμάς, δεν έχει σημασία. Μπόγδαν. Πολέμησαν.
για την απελευθέρωση της Ελλάδας. Θα μου πείτε το όνομα αυτό μπορεί να έχει αλλάξει. Εννοείται πως έχει αλλάξει, αλλιώς τους λέγανε αυτούς τους ανθρώπους. Έτσι. Ήταν όμως Έλληνες. Άσχετα αν κάποιοι με τα χρόνια είχαν πάρει και ξένα επώνυμα. Αυτό δεν έχει καμία σημασία. Λοιπόν, πότε λοιπόν ξεκίνησε η Ελληνική Επανάσταση? 22 Φεβρουαρίου 1821, όταν ο Αλέξανδρος Υψηλάντης πέρασε τον Προύθο ποταμό και εισήλθε θριαμβευτικά στο Ιάσιο, και τις επόμενες ημέρες επεκτάθηκαν οι συγκρούσεις. Λοιπόν, ξεκίνησε η Επανάσταση στις 25 Μαρτίου του 1821? Όχι. Στην Ελλάδα? Όχι. Στο Μοριά. Γιατί όχι στο Μοριά? Γιατί στις 17 Μαρτίου, λέει ένας φίλος σε ένα σχόλιο του, επαναστάτησε η Αρεόπολη, κάτω Πελοπόννησο. 21 Μαρτίου τα Καλάβρητα. 23 Μαρτίου η Καλαμάτα. Λοιπόν, πάμε τώρα στο πολύ σημαντικό ερώτημα. Ποιοι μαζεύτηκαν λοιπόν στην Αγία Λαύρα στις 25 Μαρτίου και σήκωσαν το λάβαρο της Επανάστασης? Κανείς. Κανείς. Λοιπόν, ο παλαιόν πατρόν Γερμανός δεν ήταν αυτός που ευλόγησε τα όπλα των επαναστατών? Όχι. Δεν έγινε ποτέ κάτι τέτοιο. Δεν συνέβη ποτέ. Σας είπα ότι το ύφος μου θα είναι λίγο αυστηρό, απότομο, ηρωνικό. Sorry κιόλας, έτσι. Αλλά εσείς δεν είστε έτσι στην καθημερινότητα? Ηρωνικοί, απότομοι. Γιατί όταν λέμε μια αλήθεια η οποία πονάει πάρα πολύ κόσμο και ενοχλεί πάρα πολύ κόσμο, τότε αναγκαστικά γινόμαστε έτσι. Σωστά μέχρι εδώ? Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε παρακάτω. Ο ίδιος αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος υποτίθεται, λέει η Εκκλησία, ότι σήκωσε το λάβαρο της Επανάστασης, έχει γράψει από μνημονεύματα. Το αναφέρει? Όχι. Δεν το αναφέρει. Το αναφέρουν μήπως άλλοι ιστορικοί της εποχής? Ούτε. Ούτε. Άρα ούτε αυτός ο ίδιος το αναφέρει. Γιατί όμως δεν το αναφέρει? Γιατί δεν έγινε ποτέ. Γιατί όμως? Γιατί ο ίδιος, λέει το άρθρο, πέθανε το 1826 και το 1826 η Εκκλησία και το επίσημο τότε κράτος, με το οποίο από τότε μέχρι σήμερα είναι τα τσιμιτσικότσι, από τότε, δεν το είχε πλάσει αυτό το σενάριο σαν μύθο, αστικός μύθος, και μετά επεκτάθηκε και έγινε ένας εθνικός μύθος. Λοιπόν, πότε πέθανε ο παλαιόν πατρόν Γερμανός? Το 1826. Πότε επινοήθηκε αυτός ο μύθος? Το 1838. 12 χρόνια μετά τον θάνατό του. Επαναλαμβάνω, 12 χρόνια μετά τον θάνατό του επινοήθηκε αυτός ο μύθος. Το καταλάβατε? Αφού λοιπόν απεβίωσε, μετά από 12 χρόνια άρχισαν να το κοτσομπολεύουν, αλλά δεν είχε γίνει στην ουσία ποτέ κάτι τέτοιο. Τώρα πάμε στο κέριο ερώτημα. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο να κάνει κάτι τέτοιο η Εκκλησία? Επιτρέψτε μου λιγάκι, επειδή ταυτόχρονα διαβάζω και τα σχόλια σας, να κάνω μια απόκρυψη χρήστη από ένα κανάλι.
Να ξέρετε, δεν μου ξεφεύγει τίποτα, έτσι. Είμαι δηλαδή εδώ, κάνω την εκπομπή ζωντανά και ταυτόχρονα κάθομαι και πετάω έξω από την ζωντανή συνομιλία διάφορα άτομα τα οποία μπαίνουν. Μάλιστα πολλοί προσπαθούν, είναι άνθρωποι του Θεού αυτοί, να μου υποδείξουν τι θα κάνω και πώς θα το κάνω και πώς θα το πω, και μπαίνουν πριν ξεκινήσει η εκπομπή, επειδή έχω απενεργοποιήσει τα σχόλια. Μπαίνουν από πριν και γράφουν κατεβατά. Παιδιά, δεν ξέρετε που είστε, που παίζετε μπάλα. Εννοείται πως αυτά εγώ κρακ τα σβήνω όλα. Τι κάνετε, μονόλογο κάνετε με μένα? Σε ποιον? Να κάνετε αντιπροπαγάνδα την ίδια ώρα που κάνετε ήδη προπαγάνδα σε όλη την Ελλάδα? Και στο κάτω-κάτω το βίντεο μου θα το δουν 5, 10, 20, 30, 40, 50 χιλιάδες. Και τι έγινε? Και τι έγινε? Τα υπόλοιπα όλα τα ψέματα της Εκκλησίας τα βλέπουν εκατομμύρια. Τι φλανάει ο θετικός. Εντάξει. Οπότε, χαλαρώστε. Απολαύστε το, μην αγχώνεστε. Μην μου στέλνετε ούτε μηνύματα στο Facebook κάποιοι και με παρακαλάτε. Δεν μπορώ τα παρακάλια. Σε παρακαλώ, μην το κάνεις αυτό. Ούτε αυτό μου αρέσει. Όπως δεν μου αρέσει και το απειλεί. Θα μου. Προχθές έκανα αφιέρωμα για εσάς που μου λέτε θα σε. Προχθές σας έκανα αφιέρωμα και σας είπα θα μου. Εντάξει. Οπότε δεν μπορώ ούτε το ένα το υφάκι ούτε και το άλλο. Είμαι άνθρωπος της λογικής και της ιστορίας και τα λέω όλα bam to the point. Εντάξει, αυτό. Οπότε μην ξεκινάτε λάθος. Λοιπόν, μην ξεκινάτε λάθος στα βίντεό μου. Σας αφήνω να γράφετε, αλλά γράψτε σωστά. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Να πούμε για ποιο λόγο είχε αυτή η οργάνωση, γιατί πρόκειται για οργάνωση ΑΕ. Για ποιο λόγο πιστεύετε ότι είχε αυτήν την εσωτερική ανάγκη να μας πείσει ότι αυτή ήταν που συμμετείχε στην Επανάσταση του 21, ότι αυτή τα έκανε? Δεν τα έκανε αυτή. Οι απλοί κληρικοί βοήθησαν στην Επανάσταση. Η κεφαλή ήταν πάντα με τους απέναντι. Θα το δούμε σε λίγο. Αν δεν το πιστεύετε, θα το δούμε σε λιγάκι. Και πιστεύω ότι θα με πιστέψετε. Επίσης, όπως πάντα, κάντε like, γιατί θα μπουν πολλά troll και θα κάνουν dislike, έχοντας δει μόλις 0,01 δευτερόλεπτα του βίντεο. Γιατί αυτό τους έχει μείνει μόνο, το dislike. Οπότε εσείς κάντε like κόντρα στα dislike της στρατιάς των orc. Εντάξει, γιατί είναι και πολλοί. Ερχόμαστε θετικές. Λοιπόν, γιατί λοιπόν είχε την ανάγκη η Εκκλησία? Η Εκκλησία όταν έπεσε το Σουλτανάτο, όταν έπεσε η μεγάλη κρατεά Οθωμανική Αυτοκρατορία, έπρεπε να αποδείξει όχι μόνο τύπης και στην εφαρμογή, έπρεπε να αποδείξει στους Έλληνες ότι παιδιά και εμείς ήμασταν εκεί και συμμετείχαμε. Ακριβώς τα ίδια έκαναν και μετά την άλωση του 1453 και θα το πούμε σε λίγο. Μόρντορ, ναι παιδιά, Μόρντορ, έχουμε πολλά ορκ. Γεια σου Γιώργο, καλησπέρα παιδιά σε όσους έχετε συνδεθεί αυτή τη στιγμή στην εκπομπή. Καλησπέρα. Μόρντορ παιδιά, ναι. Λοιπόν, αισθάνθηκαν λοιπόν την ανάγκη να πείσουν τα ελληνικά πλήθη. Τι είπα τώρα? Τι είπα τώρα, συγγνώμη, μου ξέφυγε. Τα ελληνικά πλήθη. Αμαρτία είπες θετικέ. Θα σε αφορήσουμε. Τι πράγμα? Λοιπόν,
Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο ελληνικά πλήθη? Από πού βγήκε αυτή η λέξη? Κάτσε λίγο να τσεκάρω τα βιβλία μου. Ελλάδα, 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 ελληνικό, Ελλάδα, Ελλάδα, Έλληνες, ελληνικό. Απαγορεύεται ρητά οτιδήποτε ελληνικό από το 380 φεύγα μέχρι το 1453 και κατ' επέκταση και συνέχεια και μέχρι και το 1821. Ελληνορθόδοξη Εκκλησία. Τι πράγμα? Ελληνορθόδοξη Εκκλησία, μου λέει ο άλλος. Και εγώ ξαναλέω, τι πράγμα? Ποια Ελλάδα? Μπερδευτήκατε. Ρώμη. Ρούμτζα. Ρώμη. Δεν υπάρχει Ελλάδα. Δεν υπήρχε Ελλάδα για αυτούς. Την συχαίνονταν, την απεχθάνονταν. Έλατε όμως που οι επαναστατημένοι είχαν διαβάσει και είχαν πει θέλουμε να λεγόμαστε Έλληνες. Είπε η Εκκλησία. Αλήθεια? Ευκαιρία για την Εκκλησία. Ευκαιρία να πούμε ότι τα δεχόμαστε όλα. Και ξαφνικά τι κάνουν? Δημιουργούν δύο τεράστιους σύγχρονους νεότερους μύθους λεκτικούς. Δύο. Άντε τρεις. Ελληνορθοδοξία ή αλλιώς Ορθόδοξη Ελληνική Εκκλησία. Συγγνώμη. Ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία υπήρχε από το 325 μέχρι το 1453. Όχι. Ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία υπήρχε από το 1453 μέχρι και το 1821, για να πούμε ότι τουλάχιστον αφού μας κατέκτησαν να τους πάμε κόντρα τους Οθωμανούς, να δείξουμε ρε αδερφέ πόσο αγαπάμε την Ελλάδα. Όχι. Τι είπες θετικέ? Είσαι ειρωνικός? Ναι. Αλλά είναι η αλήθεια. Ούτε όταν πήραν οι Οθωμανοί την πόλη δεν σκέφτηκαν να δημιουργήσουν Ελληνοορθοδοξία, Ελληνοχριστιανισμό. Όχι. Εξακολουθούσε να είναι αυτό που είναι. Με λίγα λόγια. Το καταλάβατε? Ναι. Και επειδή τους είδε τους Έλληνες ότι γούσταραν επανελλήνιση, Αγία Ρωμαϊκή Ανατολική Αυτοκρατορία. Ούτε καν Βυζάντιο. Ούτε καν Βυζάντιο. Το Βυζάντιον, έχω βίντεο που το ετοιμάζω και θα το σμπρώξω τις επόμενες ημέρες. Το Βυζάντιον ήταν μεγαρική απικία που χτίστηκε απέναντι από τη Χαλκιδόνα. Εντάξει. Από τον Βυζάντα, τον Μεγαρέα, περίπου το 700 π.Χ. Οπότε δεν υπήρχε Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Εντάξει, μέχρι εδώ. Το ξέρω ότι έχετε κατεβάσει μέχρι στιγμής πάρα πολλά υπογλώσσια, είμαι σίγουρος.
Αυτή όμως είναι η ατόφια αλήθεια και σας είπα ότι αξίζει σήμερα να παρακολουθήσετε την εκπομπή μέχρι το τέλος, γιατί αυτά που θα ακούσετε δεν θα σας τα πει κανένας. Οπότε like και κοινοποίηση μπας και το δούνε περισσότεροι Έλληνες, αν και δεν το νομίζω, γιατί πολλοί φοβούνται τους Ρωμιούς. Ξεκινήστε λοιπόν να τους αψηφείτε, γιατί γίνονται περισσότεροι πλέον οι Έλληνες. Να το ξέρετε, το βλέπω και στο δρόμο, το βλέπω παντού, ότι αρχίζει η επανελλήνιση. Από κάπου και από κάποιους έπρεπε να ξεκινήσει. Λοιπόν, τώρα πιστεύετε ότι τελείωσα? Όχι. Όχι, νομίζω ότι δεν έχω πει ακόμα ούτε καν το 1/3 της εκπομπής. Πάμε να δούμε τι άλλα καλά έκαναν. Λοιπόν, ετοιμαστείτε. 1. Αφορίζουν και κυνηγάνε τον Ρήγα Φεραίο. Άνθρωπος του Πατριαρχείου πρόδωσε αυτόν και τους συνεργάτες του στην Αυστριακή αστυνομία, που τον παρέδωσε στους Τούρκους και τον απαγχώνησαν στην φυλακή δίχως δίκη. Μετά από αυτό το Πατριαρχείο στέλνει καλόγερους στο Μοριά, και εντωμεταξύ μετά έχουν εφεύρει από τον απίστευτο μύθο ότι βοήθησαν, μιλάω για τους ανώτερους, λίγα χρόνια πριν την Επανάσταση, παροτρύνοντας τους ραγιάδες να παραδίδουν τους κλέφτες στις τουρκικές αρχές. Έτσι ξεκληρίστηκε η κλεφτουριά στο Μοριά, όπου από το 1805 μέχρι και το 1807 πάνω από 5.000 κλέφτες συνελήφθησαν από τους χωρικούς και δόθηκαν στους Τούρκους για να βρουν τραγικό θάνατο. Τώρα, αν σας φαίνεται ο αριθμός 5.000 μεγάλος, δεν ήταν μεγάλος, ευτυχώς. Γιατί υπάρχουν αναφορές ότι εκείνη την εποχή υπήρχαν περίπου 300.000 κλέφτες στα ορεινά μέρη της Ελλάδας. 300.000. Εντάξει, πάμε παρακάτω. Τότε ήταν που σφάχτηκε και ο αδερφός του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, ενώ ο ίδιος κατέφυγε με την ψυχή στα δόντια και στο στόμα στη Ζάκυνθο. Τι άλλο έκανε? Πριν λίγο το λέγαμε, αφόρησε την Επανάσταση και τους επικεφαλείς της, τον Υψηλάντη και τους Φιλικούς, ενώ παράλληλα και με κάθε μέσον παρότρινε τον λαό να επανέλθει στην θεόπεμπτη εξουσία του Σουλτάνου. Δεν με πιστεύετε? Να δείτε σε λίγο τι έλεγε ο ιερόθεος Ιωαννίνων. Σε λίγο. Ο Άσος είναι εδώ κάτω από το μανίκι και είναι έτοιμος. Λοιπόν, για να καταλάβετε ότι όταν κάποιος ξέρει ιστορία, δεν μπορείτε να τα βάλετε μαζί του. Και δεν μιλάω για μένα. Εγώ τα έμαθα αυτές τις μέρες. Μιλάω για ανθρώπους οι οποίοι είναι καλοδιαβασμένοι. Γι' αυτό σας λέω να ανοίγετε βιβλία ιστορικά και να διαβάζετε. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Οι φωτεινές εξαιρέσεις πολλών, και συμφωνώ, κατώτερων κληρικών που πήραν το μέρος των επαναστατημένων δεν αρκούσαν για να σώσουν τη χαμένη τιμή της επίσημης εκκλησίας. Και τι πιστεύετε ότι έκαναν? Μαντέψτε. Πάμε να το δούμε και αυτό. Σκέφτηκαν να συνδέσουν την έναρξη της Επανάστασης με την πλησιέστερη θρησκευτική γιορτή. Και ποια ήταν λοιπόν η πλησιέστερη θρησκευτική γιορτή, φίλοι μου? Μαντέψτε. Αναγκαστικά ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου. Άρα έπλασαν ένα παραμύθι. Ποιο δηλαδή? Ότι ο παλαιόν πατρόν Γερμανός στις 25 Μαρτίου ευλόγησε τα όπλα των επαναστατών στην Αγία Λαύρα, οπότε παρουσιάζεται η πλαστή εικόνα ότι η Εκκλησία
όχι μόνο δεν αντιτάχθηκε λυσαλέα, αλλά αντίθετα ευλόγησε κιόλας την Επανάσταση. Και όπως καταλαβαίνετε, το ίδιο ακριβώς έκαναν με πολλές άλλες ημερομηνίες, όπως Πάσχα, Χριστούγεννα, 25 Δεκεμβρίου, όπως ξέρουμε όλοι. Αφήστε τον όρο Ηλιούγεννα, δεν με ενδιαφέρει αυτός ο όρος. Όλες οι αρχαίες θρησκείες είχαν, όπως ξέρετε, συνδέσει την ημερομηνία 25 Δεκεμβρίου με την Ανάσταση του ήλιου. Γιατί στις 22, 23, 24 Δεκεμβρίου ο ήλιος θεωρητικά πέθαινε, κατέβαινε στον Άδη, ας το πούμε έτσι, και στις 25 εξερχόταν από τον Άδη. Είχαμε Ανάσταση του ήλιου και την γέννηση του ήλιου. Σωστά? Λοιπόν, αφού πέθαινε 3 μέρες πριν, αυτή είναι η σωστή έννοια του θανάτου και της Ανάστασης. Όχι αυτή που μας επέβαλαν μετά. Λοιπόν, 22, 23, 24 λοιπόν πεθαίνει ο ήλιος και στις 25 ξαναγεννιέται. Όπως ακριβώς το είχαμε συναντήσει σε δεκάδες θρησκείες της αρχαιότητας, οι οποίες μπορεί να διαφωνούσαν μεταξύ τους, αλλά συμφωνούσαν στο στοιχείο της αστρονομίας. Εκεί συμφωνούσαν. Μπορεί να τα χαλούσαν σε εισαγωγικά σε λεπτομέρειες, αλλά στα περισσότερα ήταν σύμφωνες. Να το ξέρετε. Έτσι παρουσίασαν τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου, προσέξτε πόσο ωραία και τυχαία συμπίπτει με την Επανάσταση του 21, για να μπορούν να συνεορτάζονται ό,τι έκαναν για τις 25 Δεκεμβρίου και ό,τι έκαναν για το Πεσάχ των Εβραίων, το Πάσχα, το πέρασμα των Εβραίων από την Ερυθρά θάλασσα, των Ισραηλιτών. Πιο σωστός όρος. Εντάξει. Και αυτό αργότερα συσχετίστηκε με τι? Με την Ανάσταση του Ιησού. Όλος τυχαίος. Φοβερό. Και αυτό. Εντάξει. Αυτά τα λίγα για όσους φυσικά γνωρίζουν ιστορία. Λέγαμε λοιπόν προηγουμένως ότι για πρώτη φορά το 1838 ανακοινώθηκε και γιορτάστηκε για πρώτη φορά η 25η Μαρτίου ως η ημερομηνία Επανάστασης. Τις προηγούμενες χρονιές δεν είχε γίνει τίποτα παρόμοιο και όπως ξέρουμε όλοι η σωστή έναρξη είναι 22 Φεβρουαρίου το 1821 με τον Υψηλάντη. Εντάξει, αυτά για όσους ήθελαν να μάθουν περισσότερα ιστορικά στοιχεία, τα οποία κάποιοι δυστυχώς τα αποκρύπτουν από και από τον κόσμο και από τη μάζα και φυσικά και στα σχολεία. Άρα τυχεροί όσοι θα παρακολουθήσουν την σημερινή εκπομπή. Λοιπόν, τώρα αν προσπαθήσετε να πείσετε τον κόσμο έξω, ή θα βρείτε αδιαφορία ή θα γιατί κόντρα. Θα πρέπει να υπάρχουν τσακαλάκια σαν και εμένα, τα οποία να έχουν διαβάσει για να μπορέσουν να σας υποστηρίξουν. Γιατί όλοι πηγαίνουν με τον όχλο, ακόμα και αν ο όχλος έχει άδικο. Λοιπόν, γιατί ο όχλος έχει δύναμη. Πάμε παρακάτω. Για όσους πιστεύουν ότι ο θετικός τα βγάζει όλα από το μυαλό του, ήρθε η στιγμή εγώ να χαλαρώσω και να παραδώσω την σκητάλη σε ποιον? Στον καθηγητή πολιτικής ιστορίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, Θάνο Βερέμη. Πότε ξεκίνησε η Επανάσταση του 1821? 25 Μαρτίου. Τι λέει ο ίδιος? Αυτός είναι ακίνδυνος εθνικός μύθος.
Εγώ δεν τον θεωρώ ακίνδυνο, εγώ τον θεωρώ πάρα πολύ πονηρό εθνικό μύθο. Πού ξεκίνησε? Στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα που ξεκίνησε? Στην Καλαμάτα ξεκίνησε και όχι στα Καλάβρητα. Η αλήθεια είναι, λέει ο ίδιος, ότι είχε παραχωρήσει μία συνέντευξη. Τι λέει? Η αλήθεια είναι ότι έγινε σε πολλά μέρη ταυτόχρονα. Τώρα, γιατί κόλλησαν τα Καλάβρητα? Γιατί τότε ο φιλέλληνας Φρανσουά Πουκεβίλ, πρόξενος στην Πάτρα, έβγαλε αυτό το μύθο ρωτώντας πού έγινε. Του είπαν στα Καλάβρητα και έτσι είπε ότι ξέσπασε εκεί. Εντάξει. Παρόλο που έλεγαν ότι βρισκόταν εκεί ο Κολοκοτρώνης, που δεν ήταν, ή ότι ο παλαιόν πατρόν Γερμανός σήκωσε το λάβαρο στην Αγία Λαύρα, κάτι που δεν ισχύει, αφού ήταν στο Αίγυο. Έτσι λοιπόν, από παρεξήγηση, αυτό έγινε και θέσφατο. Και όπως σας έλεγα πιο πριν, φυσικά τέριαξε με τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου, ώστε να υπάρχει το στοιχείο της Εκκλησίας, που ήταν το πιο σημαντικό στοιχείο εκείνη την εποχή. Η ταυτότητα, λέει, του ανθρώπου τότε διαμορφωνόταν από την Εκκλησία που ανήκε. Τα πάντα τα καθόριζε η Εκκλησία. Με λίγα λόγια, τι? Η Εκκλησία έλεγε τι είναι και τι δεν είναι κάτι. Είτε λόγω θέσης, είτε λόγω κύρους, είτε λόγω μόρφωσης, η Εκκλησία καθόριζε τι θα υποθεί και πώς θα υποθεί. Εντάξει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ερώτηση. Τι ρόλο έπαιζε η Εκκλησία και γιατί η Επανάσταση αφορίστηκε από τον Πατριάρχη Γρηγόριο τον Πέμπτο? Υπάρχει ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα που λέει ο ίδιος. Ακούστε λίγο τι λέει ο ίδιος. Ο Θεός, αδελφοί, μας έδωσε την τυραννία και πρέπει να την υποφέρουμε με καλήν καρδίαν. Τι λες τώρα? Αυτή η θέση έχει επαναληφθεί, να ξέρετε, πάρα πολλές φορές από τους κόλπους της Εκκλησίας. Ότι δηλαδή τι? Ότι έμελε η πόλη να πέσει σε τουρκικά χέρια και ότι ο Θεός τιμωρούσε τους χριστιανούς επειδή δεν ήταν αρκετά πιστοί και σωστοί. Εντάξει. Λοιπόν, ήταν υπεύθυνος, απαντάει ο κ. καθηγητής, ήταν υπεύθυνος για το Ρουμ Μιλέτ, που ήταν η Ορθόδοξη κοινότητα, ο γενάρχης. Λοιπόν, προσέξτε λίγο τώρα. Ρουμ Μιλέτ. Ακούσατε εσείς κάτι για Ιουνάν που μας λένε οι Τούρκοι, Ιώνες? Όχι. Κάτι για Χελέν Μιλέτ? Ακούσατε? Όχι. Γιατί δεν υπήρχε. Ρουμ Μιλέτ. Εντάξει. Όπου Μιλέτ σημαίνει ο κόσμος. Εντάξει. Οι άνθρωποι. Ο Κοραής είχε τσακωθεί με την Εκκλησία για αυτόν τον λόγο. Τους έλεγε ότι δεν πρέπει να είμαστε υπό στους Τούρκους για να πληρώσουμε αμαρτίες άλλων γενεών. Αντιθέτως πρέπει να πολεμάμε για την ελευθερία μας. Εκεί ήρθαν σε ρήξη με τους κοσμικούς. Ασφαλώς υπήρχε ένα χάσμα αγεφύρωτο, που όμως το γεφύρωσαν οι Τούρκοι με την ανοησία τους να δολοφονήσουν τον Πατριάρχη και καμιά 30 Μητροπολίτες. Τώρα, γιατί το έκαναν αυτό? Είναι πάρα πολύ παράξενο. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, έκαναν δηλαδή κάτι το οποίο βοήθησε το κύρος της Εκκλησίας, όχι όμως επειδή η Εκκλησία το κυνήγησε και ήθελε την Επανάσταση, όχι. Απλά επειδή ο Σουλτάνος ήθελε να φοβερήσει τα ελληνικά πλήθη, τους Ρωμιούς, να τους πει κοιτάξτε, καθίστε καλά. Έβγαλα από τη μέση τον Πατριάρχη και άλλους 30 Μητροπολίτες, θα έρθει και η σειρά σας. Πάμε παρακάτω. Αυτή είναι η ιστορία. Όσοι επέζησαν φυσικά πήγαν με την πλευρά της Επανάστασης και έτσι στο τέλος έμεινε ότι η Εκκλησία ταυτίστηκε με την Επανάσταση. Τόσο απλό. Δεν υπήρχε άλλη επιλογή. Η Εκκλησία ήταν ο διαμορφωτής της κοινωνίας και σε πολλές περιστάσεις ο ρόλος της ήταν σημαντικός αφού διέσωσε την παράδοση. Σε αυτό
είπα και πριν ότι και εγώ συμφωνώ. Εντάξει. Σε άλλες περιπτώσεις όχι τόσο χρήσιμη, αφού δίδασκε την υπομονή, την καρτερικότητα, τη σημασία της τιμωρίας που ο Θεός επέβαλε στους χριστιανούς για να τους κάνει καλύτερους. Με λίγα λόγια, τι? Έμεναν οι Έλληνες, επέμεναν μάλλον καρτερικά ότι περνούσαν, γιατί τους το έλεγε η Εκκλησία. Και επειδή φυσικά, όπως γράφει και ένας φίλος τώρα στην ζωντανή συνομιλία, ο Γιώργος Πάντας, η Εκκλησία ήθελε πάντα τα προνόμια. Γι' αυτό δεν ήταν ποτέ με τους επαναστάτες. Πολύ σωστή η παρατήρηση του φίλου. Έτσι. Και ακριβώς επειδή είχαν πάρα πολλά προνόμια, ήδη από την εποχή του Μουάμεθ του Β του Πορθητή, ήδη από την εποχή του Μουάμεθ, τον επόμενο χρόνο κιόλας, του είχε δώσει όλα σχεδόν τα δικαιώματα που έχει ένας ανώτερος Τούρκος αξιωματικός. Και παραπάνω κιόλας. Ο Πατριάρχης, δηλαδή τον Πατριάρχη, η υψηλή πύλη τον λογάριαζε ως τι? Θα κουφαθείτε. Ως βεζίρι. Ανώτερο αξιωματικό Τούρκο. Τον είχε πάρα πολύ ψηλά σε εκτίμηση. Τι είπατε? Ακριβώς. Κι όμως. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Υπάρχει ένας μύθος ότι τα ελληνικά δήθεν απαγορεύονταν εκείνη την εποχή. Λοιπόν, τα ελληνικά απαγορεύονταν κυρίως στα μέρη από όπου κατάγομαι εγώ. Εντάξει, στην Πάφρα, στην Σαψούντα, στην Τραπεζούντα και γενικά στον Πόντο. Τώρα, δεν θυμάμαι ακριβώς από πότε τα είχαν απαγορέψει, αλλά σημασία έχει ότι τουλάχιστον κατά τη διάρκεια της μικρασιατικής καταστροφής απαγορεύονταν. Ίσως όμως και πολύ πιο πριν να απαγορεύονταν. Εντάξει, γιατί τους είχαν πει να επιλέξουν ένα από τα δύο. Εντάξει, η γλώσσα, η θρησκεία, και όπως βλέπετε δεν είχαν διαλέξει τη γλώσσα. Είχαν διαλέξει ακόμα και εκείνοι οι άνθρωποι τη θρησκεία. Εντάξει, οι προγονείς μου. Άρα καταλαβαίνετε ότι ίσχυε μόνο εκεί. Γενικά ίσχυε, τι πιστεύετε? Πάμε να δούμε τι λέει ο κύριος καθηγητής. Όχι, φυσικά αυτή είναι η μεγαλύτερη μπουρδα της ιστορίας. Ουδόλως, δηλαδή καθόλου δεν ενδιαφέρονταν οι Οθωμανοί για το αν μιλούσαν την γλώσσα τους οι Έλληνες, οι Εβραίοι ή οι Αρμένοι. Θα έλεγα μάλιστα το αντίθετο. Επεδίωκαν οι τζιμίδες που ήταν οι άπιστοι να μιλούν ελληνικά. Όπως σας είπα και πριν, με τη μοναδική εξαίρεση που υπήρχε πάνω στον Πόντο, γιατί εκεί ήταν πολύ πιο αυστηρά τα πράγματα. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Η επόμενη αποδόμηση που θα κάνουμε σήμερα είναι το κρυφό σχολείο. Αμάν, αυτό το κρυφό σχολείο υπήρξε? Δεν υπήρχε καταρχάς η ανάγκη για κρυφό σχολείο. Θα τα πούμε ένα-ένα. Το πρωί οι περισσότεροι δούλευαν και το βράδυ υπήρχαν σχολεία. Όχι βέβαια όπως τα σημερινά τόσο πια οργανωμένα. Υπήρχαν όμως πανελλαδικά, σχεδόν πανελλαδικά, και στη Μικρασία. Παντού σχολεία. Πού είναι τα σχολεία αυτά? Κάποιοι τα γκρέμισαν. Η μία συνωμοσία μετά την άλλη. Ναι. Γιατί τα γκρέμισαν? Για να μην υπάρχει αποδεικτικό στοιχείο ότι υπήρχαν ελληνόφωνα ελληνικά σχολεία. Κι όμως υπάρχουν πάρα πολλές αναφορές, όχι απλά μόνο για σχολεία, αλλά για σχολεία ανωτέρας εκπαίδευσης στον ελληνικό χώρο. Ποιος τα λέει αυτά? Τα λέει κανείς αυτά? Κανείς δεν τα λέει αυτά. Τολμά να τα πούνε? Μόνο κάποιοι ιστορικοί όπως η Ευθυμίου.
Όλοι οι υπόλοιποι του Μπέκα, τίποτα. Λοιπόν, και ο κύριος καθηγητής που το αναφέρει τώρα. Και πολλοί άλλοι όμως. Και μάλιστα ξέρουμε και πού υπήρχαν και σε ποιον τόπο και πώς λέγονταν κιόλας. Αυτά όμως τα σχολεία, τα πιο πολλά, τα γκρέμισαν. Πότε? Όταν έφτιαξαν τον μύθο του κρυφού σχολείου και ότι δήθεν οι Τούρκοι κορόιδευαν, τώρα κάποιοι στο chat βλέπω αυτό που λέω για τα οργανωμένα, κοροϊδεύουν συγγνώμη βασικά, για τα οργανωμένα σχολεία. Εντάξει, πιστεύω ότι είναι όμως σε πολύ καλύτερη κατάσταση από ό,τι ήταν εκείνα τότε, έτσι. Λοιπόν, οι Τούρκοι λοιπόν σνόμπαραν τα ελληνικά τα σχολεία. Δεν τα είχαν έτσι σε υπόλοιψη και ούτε τα φοβήθηκαν. Κι όμως οι Έλληνες μέσα από αυτά τα σχολεία έμαθαν για την αρχαία Ελλάδα. Μέσα από αυτά τα σχολεία μάθαν ποιοι είναι οι Έλληνες και ποιοι ήταν οι Έλληνες και διδαχτήκανε ιστορία. Έτσι ξεκίνησε η Επανάσταση του 21. Από τα ελληνικά σχολεία που υπήρχαν. Το ξέρατε αυτό? Όχι. Το μάθατε σήμερα. Από τους εφοπλιστές οι οποίοι είχαν δαπανίσει φράγκα για να γίνουν πιο μορφωμένοι οι Έλληνες. Γιατί να γίνουν πιο μορφωμένοι οι Έλληνες? Για να κάνουν ταξίδια και να συνομιλούν με Άγγλους, Γερμανούς, Αυστριακούς, Ιταλούς, Ισπανούς, Γάλλους, Πορτογάλους. Γιατί θέλανε εμπόριο. Τι τους εξασφάλιζε λοιπόν τους Έλληνες το εμπόριο? Πλούτο. Και ο πλούτος μόρφωση. Και η μόρφωση πλούτο. Και τα δύο μαζί όπλα. Τελειώσαμε. Τόσο απλά είναι τα πράγματα. Τόσο απλά είναι τα πράγματα. Και οι Τούρκοι το υποτίμησαν αυτό. Δεν μας έλαβαν σοβαρά υπόψη ότι οι Έλληνες εφοπλιστές, σε εισαγωγικά εφοπλιστές, πλειοκτήτες εκείνης της εποχής θα μπορούσαν να οργανώσουν ένα σχέδιο ανεξαρτητοποίησης της Ελλάδας. Γι' αυτό μετά έστειλαν τον Ιμπραήμ στην Πελοπόννησο. Ήταν όμως σχεδόν αργά. Έκανε ζημιά ο Ιμπραήμ. Πρόλαβε. Έκανε μεγάλη ζημιά. Αλλά τον πρόλαβαν και οι ξένες συμμαχικές δυνάμεις που είχαν πάρει το μέρος των Ελλήνων, τους οποίους αχάριστοι νεοέλληνες πρέπει να τους ευχαριστούμε που έστειλαν βοήθεια. Ας έκαναν και δάνεια. Χέστηκα. Δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει καν. Έστειλαν και στρατό και φιλέλληνες ήρθαν και μας δάνεισαν και όπλα έστειλαν. Και έτσι έγινε η Ελληνική Επανάσταση και εσύ σήμερα είσαι ελεύθερος. Χάρη σε αυτούς τους ξένους που καλός ή κακός αυτοί είναι. Εμείς είμαστε τόσο πια καλύτεροι. Τόσο τέλειοι είμαστε εμείς. Όχι. Εγώ προσωπικά όταν πηγαίνω σε ξένες χώρες λέω τελικά πόσο μικροί είμαστε. Εντάξει. Λοιπόν, να κάνω μια παύση. Είμαστε στα 54 λεπτά. Να σας πω, αν είστε πρώτη φορά στο κανάλι, να κάνετε εγγραφή και φυσικά αν μέχρι στιγμής σας αρέσει η εκπομπή, να κάνετε like και να παρακολουθήσετε τα παλαιότερα βίντεο που έχω κάνει στο κανάλι, τα οποία είναι όπως και αυτό πάρα πολύ συναρπαστικά και λένε πάρα πολλές ντόμπρες αλήθειες. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Το κρυφό σχολείο. Τι είναι αυτό? Εδώ υπήρχαν φανερά. Λοιπόν, πάμε να το δούμε και αυτό και να το αποδομήσουμε. Πώς ξεκίνησε αυτό το ρημάδι, το κρυφό σχολείο? Λοιπόν, ένας πίνακας του Γίζη έκανε όλη τη ζημιά. Φαντάζομαι τον έχετε δει όλοι. Ο οποίος πίνακας έγινε περίπου 50 χρόνια μετά την Επανάσταση, γύρω στο 1860 φεύγα, αρχές του 70. Τι είπες ρε θετικέ? Ακριβώς 40 και 50 και ένα σωρό χρόνια μετά
Λοιπόν, να πούμε του στραβού το δίκαιο, λέει ο καθηγητής. Υπήρξαν περίοδοι και μέρη όπου οι Οθωμανοί καταδίωκαν την γλωσσική εκπαίδευση για να εξισλαμίσουν τους πληθυσμούς. Όπως έγινε και με τους Πόντιους. Επίσης ταυτίστηκε με τον Κοσμάτων Ετωλό 100 χρόνια νωρίτερα, αφού πράγματι υπήρξε μια μικρή δίωξη των σχολείων και ήταν κρυφά. Αλλά μιλάμε για μια περίοδο 20 με 30 χρόνων, η οποία αυτή ήταν η διάρκεια της. Τόσο κράτησε αυτή η περίοδος, 20 με 30 χρόνια. Επίσης, όπως σας έλεγα και πιο πριν, τα σχολεία ήταν νυχτερινά και όχι κρυφά, γιατί τα παιδιά δούλευαν στα χωράφια. Είχαν ευκαιρία να μάθουν κάποια γράμματα μόνο το βράδυ. Και ποιος τους μόρφωνε, για να πούμε και του στραβού το δίκαιο? Αυτός που έπρεπε να ξέρει γράμματα και να μορφώνει τα Ελληνόπουλα. Ο ιερέας. Δεν το αρνούμε. Εννοείται. Τα καλά τα λέω πάντα. Πάντα. Δεν θέλω να αδικείται κανένας σε τι ρόλο έχει παίξει. Και σε αυτήν εδώ την περίπτωση πρέπει να το, σε εισαγωγικά, να το καταλογίσουμε θετικά υπέρ αυτών των ανθρώπων. Εντάξει. Όποιος θέλει πηγές να τις ψάξει μόνος του. Για τον φίλο που το γράφει πιο πάνω. Όποιος θέλει πηγές ανοίγει βιβλία και τα βρίσκει όλα. Εγώ δεν θα κάθομαι να κάνω εκπομπές 1 και 2 ώρες και μετά να μου λες βάλε και πηγή. Κάτσε και ψάξε. Λοιπόν, γνώμη μου, κάτσε και ψάξε. Εγώ τα λέω. Λέω αλήθεια, λέω ψέματα, είμαι μακάκας, δεν σου αρέσω, πρόβλημά σου. Πρόβλημά σου. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Δεν θα πιούμε καφέ μαζί. Δεν θα φάμε μαζί στην ταβέρνα. Δεν θα γίνουμε εξαδέρφια ή αδέρφια εξαίματος ξαφνικά. Θέλεις? Κάτσε και ψάξε. Εγώ κάθομαι 1 ώρα και μιλάω και ξεσκίζομαι για να το πάρεις εσύ έτοιμο στο πιάτο. Αν θες και την πηγή, ζητάς πάρα πολλά και έχεις μάθει να είσαι καλοπερασάκιας. Και προσωπικά εγώ με τους καλοπερασάκηδες έχω ένα θέμα. Με πιάνει τρέλα, να ξέρεις. Δεν είμαι καλά. Όταν βλέπω καλοπερασάκηδες, να ξέρεις, τσιτώνω απίστευτα. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό το έκανα τώρα μόλις για να καταλάβεις ποιος είμαι. Για ποιο λόγο τώρα αποκλεισμό? Γιατί δεν μπορώ, φίλε, να μιλάω 1 ώρα. Για 5 λεπτά είναι μόνο αποκλεισμός. Δεν μπορώ να μιλάω 1 ώρα. Έτσι. Να σου λέω τα αναφέρει ο καθηγητής ο Βερέμης, εντάξει, και να μου πεις βάλε και την πηγή. Κάτσε ψάξε. Δεν θα σε χαρίσω. Δεν θα σε χαρίσω, δεν χαρίζω κανέναν. Κανέναν. Είμαι δίκαιος, το έλεγα και πριν. Και όπως καταλαβαίνεις, δεν θα πω κάτι το οποίο δεν το έχω εξακριβώσει. Και από εκεί και πέρα, όπως είπα και πριν, κάτσε, ψάξε μόνος σου. Εντάξει, μόνος σου. Γι' αυτό έχουμε εγκέφαλο, για να διαβάζουμε. Τώρα, πάμε παρακάτω. Να δούμε τι άλλο θα πούμε. Τα φανερά σχολεία τα οποία υπήρχαν εκείνη την εποχή. Λοιπόν, έλεγα πιο πριν ότι δεν θα σας αφήσω με αυτήν την απορία. Να είστε καλά καταρχάς για τα σχόλια που γράφετε στο live chat. Έτσι είναι. Έτσι είναι, παιδιά. Δεν μπορώ. Εντάξει. Δεν μπορώ. Με πιάνει τρέλα με κάποιους. Με πιάνει τρέλα. Και επειδή δεν με ξέρουν, ίσως επειδή με βλέπουν πρώτη φορά και τελευταία μπορεί να είναι, δεν με περάσει καθόλου. Λοιπόν, έχω ένα θέμα με τους ετοιματζίδες. Μεγάλο θέμα. Μεγάλο θέμα. Εγώ έχω ήδη, έχει στεγνώσει ο λάριγκάς μου και άλλος μου λέει βάλε τέτοιο. Όχι φίλε, θα κάτσεις να ψάξεις. Λοιπόν, πάμε παρακάτω.
Εκτός από τα κρυφά σχολεία υπήρχαν και τα φανερά στην επικράτεια του υπόδουλου ελληνισμού, από όπου αποφυτούσαν οι λεγόμενοι γραμματικοί, δηλαδή σημερινοί λογιστές, όχι λόγοι, λογιστές, και που στη συνέχεια προσλαμβάνονταν στις εμπορικές δραστηριότητες των Ελλήνων. Πώς πιστεύετε ότι οι Έλληνες ανεβήκανε? Πώς? Με τα καράβια. Υποτιμάται ιστορικά ο ρόλος που έπαιξε το καράβι στην ελληνική επανάσταση. Προσωπικά κακός. Τα λιγμένα από πίνω θα τα δεις τώρα αμέσως, περίμενε. Λοιπόν, μισό λίγο. Τα λιγμένα από πίνω τα είδες τώρα μόλις. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, γκάντον. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, πού είμαστε? Ας υπενθυμιστούν. Η Πατριαρχική Ακαδημία, μετονομαστήσα αργότερα σε μεγάλη του γένους σχολή. Φαντάζομαι την έχετε όλοι ακουστά, έτσι? Κωνσταντινούπολη. Πάμε. Επαναλειτουργήσε τον αμέσως επόμενο χρόνο της αλώσεως, δηλαδή το 1454, ένα χρόνο μετά την άλωση από τους Τούρκους. Η επαναλειτουργία της έγινε από τον Πατριάρχη Γενάδιο μετά από προνόμια που παραχώρησε στο Πατριαρχείο ο Μωάμεθ ο δεύτερος ο Πορθητής. Το ξέρατε αυτό? Δεν το ξέρατε. Πάμε παρακάτω. Για να δούνε μερικοί που γράφουν ειρωνίες τι χάπια πίνω. Θα σας πω εγώ τι χάπια πίνω. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πού είμαστε? Η Ευαγγελική Σχολή, στην οποία μαθήτευσε ο Αδαμάντιος Κοραής, λειτουργήσε αρχικά στη Σμύρνη ως ελληνικών σχολείων το 1733. Βέβαια, εδώ να σας πω ότι νομίζω ο Κοραής πρέπει να ήταν και όχι ο... Ναι, ο Κοραής. Λοιπόν, ο Κοραής πρέπει να έχει γράψει για αυτήν τη σχολή ότι πιο πολύ ξύλο είχε φάει, λέει, παρά γράμματα έμαθε. Εντάξει. Λοιπόν, δεν έχει σημασία. Γεια σου Λάμπρο. Γεια σου Παντελή. Λοιπόν, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι υπήρχε το σχολείο. Εντάξει. Και ότι καλός ή κακός γράμματα με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο μαθαίνανε. Ωραία. Άρα αυτές όλες οι σχολές που ανέφερα μόλις τώρα, λίγες είναι που ανέφερα, υπάρχουν κι άλλες πάρα πολλές, τις οποίες αν ψάξετε θα τις βρείτε, πιστέψτε με. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε το εξής. Ποιοι απελευθέρωσαν την Ελλάδα? Η Εκκλησία και ο κλήρος, οι οποίοι ας πούμε χρησιμοποίησαν όλη την περιουσία της Εκκλησίας για να απελευθερωθεί η Ελλάδα? Όχι. Ακριβώς το αντίθετο έκαναν. Μετά που ξεκίνησε, μετά την Επανάσταση του 21 και όταν γίναμε το 28-29, λοιπόν, επίσημα αναγνωρισμένο κράτος, με πρώτη χώρα την ΑΕΤ να μας αναγνωρίζει, απίστευτο, η ΑΕΤ. Λοιπόν, τι έγινε? Καταφέρανε να πάρουν, εγώ θα το πω πάρα πολύ έτσι, πάρα πολύ γλυκά, λοιπόν, καταφέρανε να πάρουν πάρα πολύ μεγάλο μέρος της ελληνικής περιουσίας. Πώς? Δεν έχει σημασία. Το αφήνω στη φαντασία σας ή στην αναζήτηση και την έρευνά σας το πώς τα καταφέρανε. Λοιπόν, πώς κατάφερε πιστεύετε η Ελλάδα να απελευθερωθεί? Τι πιστεύετε? Μετά από το 1821, έτσι, δεν είχαμε απελευθέρωση της Ελλάδας. Το ξέρατε? Ούτε φυσικά απελευθερώθηκε όλη η Ελλάδα όπως είναι σήμερα. Καμία σχέση. Έτσι. Ξεχάστε το, δεν ισχύει, το βγάζετε από το μυαλό σας. Πού κρίθηκε ο ελληνισμός? Σε 3 σημεία. Πάμε. Νούμερο πρώτο, 1827.
ναυμαχία του Ναβαρίνου. Δεύτερον, η γαλλική εκστρατεία του Μοριά, όπου τα γαλλικά στρατεύματα του Μεζόν, διαβάζω, εκδίωξαν τον επικρατήσαντα στην Πελοπόννησο στρατό του Ιμπραήμ, που σας έλεγα πιο πριν ότι είχε ρημάξει την Πελοπόννησο, την είχε αλωνίσει και είχε κάνει τεράστια ζημιά, τον οποίον τον είχε προσλάβει η υψηλή πύλη για να καταστήλει την Πελοπόννησο ο Ιμπραήμ. Λοιπόν, αξί, είναι ο γνωστός τουρκογυπτιακός στόλος του Ιμπραήμ, όπως ξέρετε. Και τρίτον, στον Ρώσο-τουρκικό πόλεμο του 1828-29, όπου οι Ρώσοι έκαναν προέλαση στην Αδριανούπολη, με αποτέλεσμα ο Σουλτάνος να απομακρύνει τα στρατεύματά του από την Ελλάδα. Απίστευτο. Απίστευτο. Λοιπόν, όπως καταλάβατε, αυτές είναι ιστορικές αλήθειες. Αυτές είναι αλήθειες που πρέπει να γνωρίζουν οι Έλληνες, αλλά δεν τις γνωρίζουν, δυστυχώς, όπως καταλάβατε. Και από εκεί και πέρα είδαμε και τι ακριβώς συνέβη. Εντάξει, αργότερα. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι είχαν μάθει να απολαμβάνουν πάντα προνόμια, και όλος τυχαίως μέχρι και σήμερα δεν ισχύει το ίδιο. Θα σας πω σε λίγο κάτι. Το νερό μου τελείωσε. Έχει σημασία αυτό. Το νερό μου τελείωσε. Λοιπόν, κάτι δείχνει. Πλησιάζει το τέλος της εκπομπής. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Θέλω να σας κάνω μία ερώτηση. Αν έχετε κάποιον γνωστό Μητροπολίτη στην εκκλησία, θα το πω έτσι πάρα πολύ γλυκά, γιατί έτσι θέλουν οι χριστιανοί να τα λέω, γλυκά, για να μην τους πονάω πολύ, λέει, και μην τους ενοχλώ. Έχω μάθει πλέον τον τρόπο, παιδιά. Λοιπόν, καλησπέρα στη Μυτιλίνη. Λοιπόν, έχω μάθει τον τρόπο. Λοιπόν, αν έχετε λοιπόν έναν, σε εισαγωγικά έτσι, μπάρμπα, γεια σου Γιώτα μου, γεια σου Γιώτα, καλησπέρα, έναν μπάρμπα στην εκκλησία, μπορείτε, πιστεύετε, να πετύχετε κάτι καλό σχετικά με μετάθεση, μετάταξη, τοποθέτηση, έναρξη εργασίας? Μπορείτε? Τύπου δηλαδή, να το πω έτσι, πώς είναι ρε παιδί μου τα βίσματα που έχουμε στο σπίτι για να συνδέουμε τα καλώδια? Λοιπόν, αν έχετε έναν τέτοιον άνθρωπο, καλά να είστε, να τον έχετε. Δεν λέω, μακάρι να υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι. Λοιπόν, δεν έχετε, Κώστα, δεν έχετε? Λοιπόν, δεν είναι πάρα πολύ εύκολο, μάλλον δεν θα γίνει πολύ πιο εύκολη η ζωή σας. Θα γίνει. Άρα λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι, καταλαβαίνω απόλυτα γιατί με θεωρείτε τόσο κακό άνθρωπο. Δεν είμαι. Είμαι μάλιστα και πάρα πολύ γλυκός και τρυφερός, έτσι, και ωραία γούστα βγάζω. Και μια χαρά μουσικάρα ακούω, τα ρεγκετόν μου, τέλεια, και χορεύω και ωραία, άμα με δείτε, ό,τι πρέπει για παρέα. Να πάμε σε κανένα δάσος, όχι τίποτα φευγάτες καταστάσεις, να ψήσουμε, μπάρμπεκιου, να χορέψουμε, μια χαρά.
να ξέρετε. Απλά δεν με έχετε γνωρίσει από κοντά πιο πολύ, για να χαλαρώσετε λιγάκι, να κάνετε, πώς λέγεται αυτό, το tapping. Να χαλαρώσετε λιγάκι, έτσι, να ρίξετε λίγο τους ρυθμούς σας, γιατί σας βλέπω είστε έτοιμοι να με φάτε, είστε έτσι όλοι. Βλέπετε θετικό και τρελαίνεστε. Λοιπόν, κλαίει, λέει ο Κώστας. Δεν υπάρχει λόγος. Λοιπόν, μην αγχώνεστε. Ξέρω πάρα πολύ καλά τι γίνεται. Καλησπέρα και στην Ιταλία. Νομίζω ο πρώτος, ο ηγεμόν, ο πρώτος που μου γράφει από Ιταλία πρέπει να είναι. Ο πρώτος. Λοιπόν, να σε καλά, φίλε μου. Ο πρώτος. Ο Σονού που έρχομαι Ιταλία, έτσι, να με περιμένετε, λέει. Λοιπόν, οπότε, σας έλεγα, σας καταλαβαίνω απόλυτα. Ναι, πιστέψτε με, ξέρω. Είναι και το θέμα και το ζήτημα, εκτός από αυτά που ανέφερα πιο πριν, με το βόλεμα, με όλα αυτά, έπεσε ένα τηλέφωνο και όλα καλά. Το παιδί είναι εντάξει, βολεύτηκε. Λοιπόν, αυτά τα καταλαβαίνω. Λοιπόν, να πούμε μια πάρα πολύ ωραία καλησπέρα στον Ιωνα, ο οποίος μας γράφει μόλις τώρα από την δικιά μας Μελβούρνη. Λοιπόν, καλησπέρα και καλημέρα. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν ότι εντάξει, σας καταλαβαίνω. Είναι και λίγο θέμα βολέματος, είναι φυσικά και θέμα μισθού. Και φυσικά όχι μόνο, και θέμα περιουσίας. Δεν τα ακουμπάω αυτά. Δεν είναι δικιά μου λίγκα. Δεν είναι δικιά μου υπόθεση. Να κάνουν όλοι ό,τι θέλουν. Δεν μου πέφτει εμένα καν λόγος. Καθόλου. Καν. Λοιπόν, αλλά είναι έτσι ή δεν είναι έτσι? Είναι έτσι. Εντάξει. Οπότε τα λόγια είναι περιτά. Δεν χρειάζεται. Εγώ κάθομαι και κάνω έρευνα πάνω στο ζήτημα της ιστορίας. Ξέρω ότι πάρα πολλοί κόσμος με αγαπάει για αυτό που κάνω. Άλλοι φυσικά είναι, με βλέπουν και θέλουν να αλλάζουν δρόμο. Αλλά πιστέψτε με, είμαι καλό τυπάκι. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, το νερό τελείωσε και σιγά σιγά αρχίζει και τελειώνει και η σημερινή εκπομπή. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε like, κοινοποιήστε την, εννοείται. Μπείτε στο hashtag που γράφει θετικός με μπλε γράμματα δίπλα από την επικεφαλίδα, πατήστε πάνω, σας μεταφέρει σε μια άλλη σελίδα που υπάρχουν τα παλαιότερα βίντεο, τα οποία όπως και το σημερινό τα έχω κάνει με πάρα πολύ κόπο. Η λέξη που χρησιμοποιώ πάντα είναι ξεσκίζομαι. Το κεφάλι μου μετά τις εκπομπές συνήθως παίρνει φωτιά. Απ' την κούραση, άλλοι με ματιάζουν, άλλοι με βρίζουν, άλλοι με καταργούνται. Αλλά δεν έχουν καταλάβει ότι δεν με ενδιαφέρει. Πάρα πολύ απλά. Δεν με ενδιαφέρει. Εγώ κάνω το καθήκον μου, κάνω τη δουλειά μου, γουστάρω αυτό που κάνω, εννοείται. Και από εκεί και πέρα φυσικά, όπως σας είπα και στην αρχή της εκπομπής, εγγραφή και καμπανάκι σε όσους αρέσει ο Γιάννης, το περιεχόμενο του καναλιού και φυσικά όσοι θέλετε να συμμετέχετε. Γελάτε, γελάτε. Και εντάξει, γελάτε, αλλά γελάτε ταυτόχρονα. Λοιπόν, εντάξει, οι πηγές μου δεν είναι διασταυρωμένες. Ναι, έφυγες. Ήταν η τελευταία φορά που έγραψε σχόλιο στο κανάλι αυτός ο φίλος, ο, πώς το λένε, ΑΜΚ. Αυτός είναι που είχε ξεκινήσει να γράφει σήμερα ένα κατεβατό πριν ξεκινήσει η εκπομπή. Πριν ξεκινήσει, είπαμε, έχουν πάθει πανικό. Ακούνε θετικό και τρέμουνε. Δεν υπάρχει λόγος. Είμαι καλό παιδί. Αλήθεια, είμαι καλό παιδί. Έχω λίγο έτσι παράξενες τάσεις, αλλά είμαι καλό παιδί. Οπότε ο φίλος έφαγε απόκρυψη χρήστη από το κανάλι. Γιατί το ήθελα εγώ.
Όχι. Λοιπόν, δεν το ήθελα. Το κυνήγησε μόνος του. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά, για τα σχόλια σας που γράφετε στην ζωντανή συνομιλία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Οι πιο πολλοί με ξέρουν. Λοιπόν, οι πιο πολλοί με ξέρουν και έχουν χαλαρώσει. Έτσι, με αυτά που λέω. Τώρα, είδα μόλις τώρα ότι έχει μπει και ο Ζήνων. Τώρα τον βλέπω. Ένα τελευταίο πριν κλείσω. Ο λαός που ξεχνάει την ιστορία του δεν έχει μέλλον. Όπου είμαι και εγώ διαχειριστής. Ζήνονα, σε ξέχασα. Sorry, τώρα σε είδα. Λοιπόν, κάντε εγγραφή και σε αυτό. Είναι στο Facebook. Λοιπόν, μια ομάδα. Κάντε εγγραφή, γιατί και εκεί ανεβαίνουν όλα τα σχετικά βίντεο σχετικά με τον χριστιανισμό, αλλά και πολλά ιστορικά και αρχαιοελληνικά βίντεο που ξέρω πάρα πολύ καλά ότι σας αρέσουν. Λοιπόν, πρέπει επειγόντως να κλείσω, να ξεκουραστώ, να αποδομήσω τον εγκέφαλο και να κάνω ανασύσταση για αύριο το βράδυ, ή αύριο ή μεθαύριο το βράδυ. Ο Σούδος λέει κλαίω. Γεια σου Μαριά μου, να είσαι καλά. Λοιπόν, και εσείς, όπως σας είπα και πριν, συνεχίστε να παρακολουθείτε βιντεάκια στη θετική ντόπα. Τι άλλο να σας πω, νομίζω ότι ήταν μια πάρα πολύ ωραία εκπομπή. Δύσκολη, δυσπεπτική αυτή, είμαι σίγουρος. Αλλά νομίζω ότι όσοι την παρακολουθήσανε, πιστεύω ότι τους άρεσε. Λοιπόν, αυτά από μένα. Εύχομαι να είσαστε όλοι καλά. Όπως σας είπα και πριν, συνεχίστε να βλέπετε βιντεάκια στο YouTube και τα λέμε αύριο το βράδυ, ίδια ώρα, στις 22:30. Να έχετε ένα καλό βράδυ, καλή ξεκούραση και χαίρομαι πάρα πολύ που σας άρεσε η σημερινή εκπομπή. Καληνύχτα.